Δεν μπορούμε όμως να μιλάμε για υγεία, εφόσον έχουμε αποκαταστήσει την κυταρική μεμβράνη με το έλαιο, το balance soil, αν δεν αποκαταστήσουμε τα καλά βακτήρια. Και τα βακτήρια στο σώμα μας είναι περισσότερα από τα κύτταρα. Ναι, όπως το ακούτε. Είναι 100 τουλάχιστον τρισεκατομμύρια. Και είναι τουλάχιστον 1000 διαφορετικά είδη βακτηριδίων, τα οποία χρειάζεται πάντα να τρέφονται σωστά, γιατί παράγουν μεταβολίτες και οι μεταβολίτες αυτοί μπορούν να επηρεάσουν τον ψυχικό μας κόσμο, τον εγκέφαλό μας, διότι τα κύτταρα του εγκεφάλου με τα κύτταρα του εντέρου είναι ακριβώς τα ίδια κύτταρα και ενώνονται με ένα νεύρο, το πνευμονογαστρικό νεύρο. Άρα λοιπόν είναι αλληλένδετα, γι' αυτό μιλάμε για δεύτερο εγκέφαλο, το έντερό μας. Δεν γίνεται να μην ταΐσουμε αυτούς τους απίστευτους συμμάχους, αυτές τις μικρές οντότητες που λέγονται βακτήρια, γιατί αλλιώς δεν θα υπάρξει ποτέ υγεία. Ούτε στη σύνθεση των βιταμινών, ούτε στην απορρόφηση των ιχνοστοιχείων. Θα δημιουργεί διαπερατό έντερο. Περνάνε στο έντερο ή βακτήρια, προβλήματα στο αίμα και από εκεί και πέρα έχουμε νοθρότητα, έχουμε πτώση της ενέργειας, έχουμε καρκίνους, έχουμε αυτοάνοσα, έχουμε εκφυλισμούς στο κεφάλι, στους αρθρώσεις. Απίστευτα προβλήματα. Η Ζινζίνο λοιπόν με το Ζινοβιώτικ έχει βάλει για πρώτη φορά παγκόσμια 8 φυτικές ίνες, συγκεκριμένες, οι οποίες περνάνε από όλο τον γαστρεντερικό σωλήνα, ενισχύουν το μικροβίωμα του εντέρου, δεσμεύουν τοξικές ουσίες και τις αποβάλλουν φυσιολογικά, να κάνουν μια φυσιολογική αποτοξίνωση. Έχουν μέσα ανθεκτικό άμυλο που βοηθάει στις πτώσεις του ζαχάρου και όχι μόνο. Έχουν ινουλίνη. Η ινουλίνη είναι πολύ σπουδαία φυτική. Είναι, να θυμόσαστε, τα καλά μας βακτήρια από τη στιγμή που απογαλακτιζόμαστε τρέφονται μόνο από το φυτικό βασίλειο. Και η τροφή τους είναι μόνο οι φυτικές ίνες. Άρα λοιπόν η ινουλίνη είναι ζωτική σημασία, ανακουφίζει από την κολίτιδα, το βερέφι στο έντερο, από τις φλεγμονές, κάνει αποκατάσταση στα καλά βακτήρια του εντέρου, βοηθάει στη διάρρεια, στη δυσκολιότητα, στην απορροφησιμότητα του εντέρου, στη διαχείριση ασβεστίου, μαγνησίου για την οστική πυκνότητα. Εδώ βλέπουμε ξανά την οστεοπόρωση. Μειώνει τα επίπεδα λιπιδίων στο αίμα, άρα μειώνει και χολυστερόλη και τριγλικερίδια. Βοηθάει τη δυσπεψία, τη δυσαπορρόφηση. Το Ζινοβιώτικ έχει μέσα β-γλυκάνες, τις πολύ σπουδαίες β-γλυκάνες, οι οποίες έχουν εκλείψει από τη διατροφή μας, είναι ελάχιστες και είναι ζωτικής σημασίας, διότι καταρχήν διεγείρουν τη δράση των μακροφάγων και των λευκοκυτάρων, τα οποία είναι η πρώτη γραμμή άμυνας στο σώμα μας. Αυτό είναι πολύ σημαντικό. Προστατεύουν και θωρακίζουν δηλαδή το νοσοποιητικό μας. Βοηθούν πάρα πολύ τα επίπεδα της γλυκόζης, έτσι, οι β-γλυκάνες. Διευκολύνουν τη φυσική αποτοξίνωση του οργανισμού, ενισχύουν τους γαλακτοβάκυλους, από τα πιο σπουδαία καλά βακτήρια για το σώμα μας. Βοηθάνε το βερέφι στο έντερο πάρα πολύ, δημιουργούν κορεσμό, έτσι, άρα έχουμε καλύτερη διαχείριση στην αποβολή των ζαχάρων στο αίμα. Πολύ σπουδαίες, βοηθάνε το καρδιακιακό σύστημα με αντιοξειδωτική προστασία για το σηκώτη μας και φρούκτο-λιγοζαχαρίτες μέσα στο Ζινοβιώτικ, φλοιό από σπόρους ψήλιου για να καθαρίσουμε πλένα από το έντερό μας, ένα πολύ δυνατό προϊόν που σαφώς λειτουργεί συνεργατικά μαζί με το balance soil. Και εφόσον γίνει αυτή η αποκατάσταση, τι χρειαζόμαστε? Θρέψη. Τη θρέψη λοιπόν μας τη δίνει το Extend με φυσικό τρόπο, από πηγές βιοδιαθέσιμες, φυσικές πηγές, δηλαδή βιταμίνη C, όλο το μόριο της βιταμίνη C, όχι ασκορβικό οξύ, γιατί η βιταμίνη C όταν είναι ολόκληρη, όπως είναι εδώ στο συγκεκριμένο προϊόν στο Extend, από ατσερόλα, από φρούτο, τότε είναι ολόκληρη και το σώμα την αναγνωρίζει. Γι' αυτό μιλάμε για 100% βιοδιαθεσιμότητα. Με αντιοξειδωτικά, γεμάτο το προϊόν αντιοξειδωτικά, από φρούτα, λαχανικά και μπαχαρικά. Ενδεικτικά θα σας πω ότι περιέχει μέχρι και κύλισμα από φύλλα ελιάς. Έτσι είναι πολύ σημαντικό και έχει μέσα και συστατικά που δεν θα τα βρείτε σε άλλο προϊόν. Έτσι είναι πολύ σημαντικό. Όπως είναι η λουτεΐνη, όπως είναι συστατικά από φύκια,
πολύ πολύ σημαντικό προϊόν για τη θρέψη των κυττάρων, την ενίσχυση του νοσοποιητικού και προστασία αντιοξυδωτική. Βοηθάμε λοιπόν το σώμα μας να μην οξυδώνεται, βοηθάμε να μην υπάρχει αλλίωση στα κύτταρά μας, στα κόκαλά μας, να υπάρχει δυνατό ανοσοποιητικό σύστημα, έτσι, οπότε να είμαστε προστατευμένοι.